δημιουργήσει ένα homemade robot, το οποίο παρεμπιπτόντως είναι και το μικρότερο ψάρι ρομπότ της Ελλάδος. Εδώ είναι ένα δίποδο ρομπότ που έχω κατασκευάσει. Καταρχάς σε αυτό το πάγκο θα βρείτε κατασκευές που κάνουμε εμείς εκπομπίστες. Και έχουμε ένα site, το Zero.gr, μέσα από το προβάλλουμε τις κατασκευές μας. Δεν πουλάμε τίποτα, έτσι. Δεν πουλάς? Όχι, μόνο με παραγγελία, όπως δεν μπορείς να φτιάξεις κάτι. αυτό το συζητάμε, αλλά δεν είναι και δουλειά μας. Δηλαδή, καταλαβαίνετε, δεν θέλω να πω ότι θα σας διάβασα, αλλά δεν να σου πω, το πάμε λιγάκι μέσα. Είναι δύσκολο. Πρέπει να βάλεις σε δύο τέτοια. Τι να βάλεις? Καταλαβαίνεις πού είναι η πάνω θέση, πού είναι η κάτω θέση. Αυτό εδώ πέρα. Αυτό μόλις πατήσει εδώ, πρέπει να πατήσει παραπάνω για να σταθεροποιηθεί. θα ξέρει να πατήσει. Δεν πατήσει πάνω. Έχουμε θέσεις στο γραφείο. Έχει κουτάκια, είναι οπτικά εικόνα. Πλάκα πατήσει, θέλει.